παραμύθι ότι αυτό που λέγεται φιλία υπάρχει κι εσύ σε αυτόν τον πλανήτη. Μου είχαν πει και για κάτι σπουδαίο που το λέγανε ιδεολογία. Και να με πιστώ σε ιδανικά όπως πατρίδα, οικογένεια, θρησκεία. Μου είχαν πει για μια γενιά εκεί γύρω στο 60 με 70. Για μια επανάσταση κι αν χρειαζόταν η γενιά μου θα έκανε τα ίδια. Μου είχαν πει και για κάτι παράξενους με καπέλο και μπλε στολή. Αυτοί θα με σώζαν αν κάποιος κλέφτη στο σπίτι μου μέσα είχε μπει. Μου είχαν πει για μια χούντα και για μια αριστερά. Μου είπαν για κάποιες χαμένες πατρίδες και 400 χρόνια σκλαβιά. Μου είπαν ότι ήμουν τυχερός γιατί τώρα έχουμε δημοκρατία. Για κάτι που το λέγαν σοσιαλισμό και έμοιαζε με ελευθερία. Μου είπαν τα πράγματα έχουν αλλάξει για τη δική μου τη γενιά. Κι αφού έχουμε ένα πιάτο να πάμε όλα είναι μια χαρά. Μου είπαν να βάλω γρήγορα μυαλό και να συμβιβαστώ. Και ότι κάπου εκεί είναι το νόημα της ζωής. Αν το ψάχνω θα το βρω. Όταν ήμουν μικρός μου είχαν πει ένα παραμύθι, μα είχε άσχημο βέλος και αυτό το ξέρω ήδη. Όταν ήμουν μικρός μ' είχαν διδάξει μια ιστορία. Τώρα μου τη λένε αλλιώς, μα ακόμα μπαίνω στην πορεία. Όταν ήμουν μικρός μου είχαν πει ένα παραμύθι, μα είχε άσχημο τέλος και αυτό το ξέρω ήδη. Όταν ήμουν μικρός μ' είχαν διδάξει μια ιστορία. Τώρα μου τη λένε αλλιώς, μα ακόμα μπαίνω στην πορεία. Το παραμύθι έχει αλλάξει. Δεν φοβάμαι πια τους εχθρούς μου γιατί οι φίλοι με έχουνε κάψει. Και εκείνο το σπουδαίο που το λέγανε ιδεολογία έχει καταντήσει γραφικό κι ανήκει πια στην ιστορία. Τόσο για την επανάσταση που θα έκανε η δική μου η γενιά. Την κάνει μέσα από ακριβά αμάξια, ρούχα, μόδα και λεφτά. Κι αυτοί οι παράξενοι που λέγονται αστυνομικοί είναι οι περισσότεροι ίδιοι κλέφτες και επικίνδυνα κομπλεξικοί. Τώρα όλες οι πολιτικές παρατάξεις έχουν γίνει ένα. Η εξουσία είναι γλυκιά και ελκυστική για τον καθένα. Εμείς δεν βιώσαμε τον πόλεμο ούτε τη δικτατορία. Μήπως φταίει τελικά αυτό που ακόμα δεν νιώθω ελευθερία. Κι αμφισβητώ ότι τα πράγματα είναι καλύτερα για μας. Έχουμε υλικά αγαθά αλλά μας λείπουνε άλλα πολλά. Μου λείπει κάτι αληθινό να μπορώ να πιστέψω ακόμα σε αυτό. Νιώθω πως έχω γεράσει πριν προλάβω να μάθω να ζω. Όταν ήμουν μικρός μου είχαν πει ένα παραμύθι, μα είχε άσχημο τέλος και αυτό το ξέρω ήδη. Όταν ήμουν μικρός μ' είχαν διδάξει μια ιστορία. Τώρα μου τη λένε αλλιώς, μα ακόμα μπαίνω στην πορεία. Όταν ήμουν μικρός μου είχαν πει ένα παραμύθι, μα είχε άσχημο τέλος και αυτό το ξέρω ήδη. Όταν ήμουν μικρός μ' είχαν διδάξει μια ιστορία. Τώρα μου τη λένε αλλιώς, μα ακόμα μπαίνω στην πορεία. Δώσε μου φώτιση Θεέ μου, υπάρχει εθνική συσκότηση. Χιλιάδες τα χτυπήματα σε κάθε μου ανόρθωση. Ή ο κόσμος έχει αλλάξει ή δεν τον έμαθα ποτέ. Πουτανιά, ψέμα και απάτη θεωρούνται κύριλε. Κάποτε πίστεψα σε κάτι και μια ιδεολογία. Πίστεψα στη μουσική μου σαν να ήτανε θρησκεία. Τώρα πια με το hip hop κάνουν στριπτής μες στα πορνεία. Ζήσα χρόνια μέσα στο ψέμα, τώρα νιώθω αηδία. Ένα μάτσο εγωπαθής και ποιητό σκολόπεδα. Μια παράσταση κλείσε αρνητικά όλα τα πρότυπα. Άμα κάτι δεν μου κάνει, απλώς φεύγω μακριά. Δεν ανήκω σε κανένα, δεν ανήκω πουθενά. Ο κόσμος έχει μολυνθεί, δεν τον νοιάζει πια η αλήθεια. Είναι λέξη ντεμοντέ, η ψευτιά του έγινε συνήθεια. Η παράδοση πεθαίνει, η Ελλάδα που να ζει. Βάλανε στο φέρετρο της ευρωπαϊκή επιγραφή. Η μασονία αλωνίζει μέσα στην ελληνική βουλή. Σοσιαλισμός και χούντα τώρα γίναν ασωτοί. Ψευτικές δημοσκοπήσεις κι αλλοδαπής απογραφή. Μα η κυβέρνηση θέλει ψήφους, παίρνει από κάπου να τους βρει. Σαν πια λόγια και ιδέες η πουτανιά σαν αρετή. Και μετά τα 15 η παρθενιά είναι ντροπή. Τι πειράζει όμως αυτό, τώρα είμαστε Ευρωπαίοι. Ψάξε να βρεις τον ανδρισμό σου σε ένα αμάξι που να λέει. Βρες και ένα καλό τσουλί για να συμπληρώσει την εικόνα. Γίνε λίγο κουριστός, στην Ευρώπη είναι μόδα. Ας χαρούμε χωρίς λόγο, έχουμε 21ο αιώνα. Αν το ήξερε ο Σοκράτης τότε θα είχε αλλάξει η χώρα. Όταν ήμουν
ένα παραμύθι, μα είχε άσχημο τέλος. Και αυτό το ξέρω ήδη. Όταν ήμουν μικρός μ' είχα διδάξει μια ιστορία. Τώρα μου την λένε αλλιώς, μα εγώ μαθαίνω στην πορεία.